And today I don't know I do. Well, this is my home and my boot. And we go, I don't know where. Yay! Εντάξει παιδιά, λέω να μιλήσω ελληνικά γλυκά. Λοιπόν, είμαι εγώ εδώ με την Αλονίκη και τους φίλους μου τους Έλληνες. Και κάνουμε βόλτα, βολτάρουμε. Για δεν ξέρω πραγματικά τι βίντεο να κάνω. Κάτι έχω σκεφτεί, αλλά δεν ξέρω. Έχω ετοιμάσει ήδη ένα, που μου μένει λίγο να κάνω μια ηχογράφηση. Αλλά εντάξει, προσπαθούμε. Κοιτάξτε τις ρικέτες, δεν είναι πολύ ωραίες. Πάμε τώρα μια βόλτα. Έχει ωραία θέα από πίσω κάπου. Τώρα το φαίνεται. Και ναι, επίσης θα κάνω ένα grooming βίντεο. Αλλά δεν έχω προλάβει να το γράψω στην κάμερα. Δεν τραβάσει. Α, και εδώ είναι η αυγή. Αυγή, πες κάτι καλή μου. Τέλος πάντων. Και ναι. Μ' αρέσουν οι πότες μου, δεν μπορώ. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σύντομο βίντεο, απλά μια βόλτα έκανα. Και έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας. Αλλά λογικά δεν ξέρω, άμα το συνεχίσω με πατήσεις, μπράβο. Και ναι, απλά δεν έχω βγάλει να φάει κάτι εδώ πέρα γύρω δηλαδή. Και θα δούμε τι θα γίνει στον δρόμο. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, πολύ σύντομο, αλλά τι να κάνουμε. Και ναι, μ' άρεσε να χάρη με την καλονούλα μου. Γεια!